Je n'en veux pas des bijoux de chez Chanel. Je n'en veux pas, donnez-moi une limousine. J'en ferai quoi? Offrez-moi du personnel. J'en ferai quoi? Un manoir à Neuchâtel, ce n'est pas pour moi. Offrez-moi la tour Eiffel. J'en ferai quoi? Πάρα πολύ ωραία, και αφού μας σερβίρανε και ευχαριστούμε πολύ το κρασί με αυτόν τον υπέροχο χώρο, να πούμε ότι σήμερα τη στήλη Savoir Vivre την παρουσιάζουμε από έναν διαφορετικό χώρο. Με την Γιολάντα Ελευθεριάδου βρισκόμαστε σε έναν εκπληκτικό χώρο. Καλησπέρα. Στην υγειά μας. Στην υγειά μας, Δήμο. Στην υγειά μας. Λοιπόν, ας το δοκιμάσουμε. Ας δοκιμάσουμε. Μιλάμε σήμερα για Savoir Vivre στο τραπέζι, Γιολάντα μου. Ναι, γιατί η σημασία σε ένα γεύμα έχει να περνάμε καλά, Δήμο, και ασφαλώς να τρώμε πολύ καλά. Γι' αυτό εμείς έχουμε έρθει σε ένα καταπληκτικό χώρο εδώ, από ό,τι βλέπουμε υπέροχη θέα, και έχουμε έρθει λοιπόν, επισκεφτήκαμε το Maison Cristal, το γνωρίζετε όλοι, βρίσκεται στην παραλιακή κοντά στη Μακεδονία Παλάς, εκπληκτικό φαγητό, εξυπηρετικό σέρβις και πάρα πολύ ωραίος χώρος. Maison Cristal λοιπόν. Και ας ξεκινήσουμε λοιπόν να μιλάμε για Savoir Vivre. Τι γίνεται όταν πάμε σε ένα εστιατόριο, ποιες είναι οι πρώτες κινήσεις που πρέπει να κάνουμε? Θέλω να ξεκινήσω, Δήμο, να πω ότι φυσικά ο καθένας μας μπορεί να συμπεριφέρεται όπως αισθάνεται. Αλλιώς το να πιέζουμε καθημερινές συνήθειες και να τις βάζουμε σε καλούπια θα κινδυνεύει να φανεί σαν υποκρισία. Παρ' όλα αυτά, πρέπει να ξέρουμε γενικούς κανόνες ευγενικής συμπεριφοράς στο τραπέζι, φαίνοντας αυτόματα τα εξειδικευμένα πρέπει και μη κάθε φορά που βρισκόμαστε σε ένα επίσημο γεύμα. Λοιπόν, ξεκινάμε. Μπαίνουμε σε ένα εστιατόριο. Πάντα, ειδικά σε τέτοιο χώρο, κάποιος σερβιτόρος ή κάποια υποδοχή θα μας πλησιάσει και θα μας εξυπηρετήσει. Μας περνάνε λοιπόν στο τραπέζι, είτε αν έχουμε κάνει κράτηση, είτε αν δεν έχουμε κράτηση, απλά να φέρουμε πόσα άτομα είμαστε και μας στη συνέχεια, ναι. Καθόμαστε λοιπόν, δεν φωνάζουμε σερβιτόρο για να παραγγείλουμε. Ένα νεύμα διακριτικό αρκεί για να καταλάβει και να έρθει να πάρει την παραγγελία. Πάρα πολύ ωραία. Αφού καθίσουμε, είναι ευγενικό να αφήσουμε την τσάντα μας, τα κλειδιά μας, τα γυαλιά μας πάνω στο τραπέζι? Δεν αφήνουμε οτιδήποτε στο τραπέζι πάνω το οποίο μπορεί να ενοχλήσει τους άλλους. Ούτε κλειδιά, ούτε γυαλιά. Να μην ενοχλούμε, είπαμε, πάντα διακριτική, έτσι. Γιολάντα, θα ήθελα λίγο να μας ξεναγήσεις στο τραπέζι. Και τι εννοώ? Επειδή βλέπουμε μπροστά μας ένα πιάτο, την πετσέτα, πολλά μαχαιροπύρουνα, πυρούνια, μαχαίρια, τι ακριβώς γίνεται, πώς τα χρησιμοποιούμε, και ας ξεκινήσουμε από την πετσετούλα. Ξεκινάμε, Δήμο, από την πετσέτα, την οποία πετσέτα ποτέ δεν την τεινάζουμε, την ξεδιπλώνουμε και την βάζουμε στα γόνατά μας. Η χρησιμότητά της είναι στο να μην λερωθούμε και να μπορούμε να σκουπίσουμε τα χείλη μας είτε χέρια μας πριν πιάσουμε το ποτηράκι, είτε του νερού είτε του κρασιού. Πολύ ωραία. Σε ακολουθώ κι εγώ λοιπόν. Ξεδιπλώνω την πετσετούλα μου. Λοιπόν, πολλά τα μαχαίρια, πολλά τα πυρούνια. Βλέπουμε και ένα κουτάλι εδώ μπροστά. Θα μας πεις λίγο πώς τα χρησιμοποιούμε και γιατί η χρήση είναι το καθένα? Ναι, είναι πάρα πολύ εύκολο τώρα έτσι όπως τα έχουν κάνει. Λοιπόν, τα πυρούνια, τα οποία βρίσκονται πάντα από την αριστερή πλευρά, ακολουθούν τη σειρά των πιάτων. Δηλαδή, έξω-έξω βρίσκεται το πυρούνι του ορεκτικού, μετά το επόμενο πάει το πυρούνι της σαλάτας και για το κυρίως πιάτο. Το ίδιο γίνεται και από την δεξιά μας πλευρά. Τα κουταλάκια για το επιδόρπιο δεν είναι υποχρεωτικά να είναι στο τραπέζι, να βρίσκονται στο τραπέζι. Τώρα βλέπετε ότι μας τα έχουν φτιάξει έτσι, γιατί θα μας ταΐσουν πολύ καλά σήμερα, από ό,τι φαίνεται. Λοιπόν, το κουταλάκι για το γλυκό είναι από τη δεξιά πλευρά και είναι τοποθετημένο έτσι ώστε, δεν ξέρω αν φαίνεται, να το πιάσουμε το δεξί μας χέρι, έτσι. Και το πυρουνάκι είναι για τα φρούτα και βρίσκεται έτσι ώστε να το πιάσουμε με το αριστερό μας χέρι. Νομίζω ότι είναι πάρα πολύ απλά και δεν πιστεύω να μπερδευτούν. Να πούμε και για τα ποτήρια. Τα ποτήρια βρίσκονται από τη δεξιά πλευρά πάντα. Είναι το ποτήρι το μεγάλο για το νερό και το ποτηράκι του κρασιού. Από εκεί και πέρα, αν το μενού έχει σαμπάνι ή οτιδήποτε άλλο, τότε
το στρώνουν ανάλογα το τραπέζι και υπάρχουν, όπως και το πυρούνι για το ψάρι, έτσι, το μαχαίρι, το οποίο αυτή τη στιγμή δεν βρίσκεται εδώ, γιατί... Δεν θα φάμε ψαράκι. Ναι. Αλλά να πούμε και για τα πιάτα, γιατί ξέρουμε σίγουρα ότι το πιάτο αυτό χρησιμοποιείται για να φάμε. Αυτό το πιατάκι, γιατί το χρησιμοποιούμε? Αυτό το πιατάκι είναι για το ψωμάκι μας. Και αυτή τη στιγμή δεν βλέπουμε πιάτο για τη σαλάτα, γιατί εδώ τη σαλάτα την σερβίρει ο σερβιτόρος και είναι κάτι πάρα πολύ βολικό, γιατί δεν χρειάζεται να τεντωθούμε, να το πιάσουμε, να ενοχλήσουμε. Είναι πολύ βολικό. Έρχεται, ρωτάει αν θέλουμε. Αλλά μου άρεσε πολύ και αυτό που είπες ότι τα έχουν βάλει με τη σειρά για το πρώτο δεύτερο πιάτο και φαίνεται κιόλας ότι το πιάτο για το κυρίως φαγητό, το μαχαιροπύρονο για το κυρίως πιάτο είναι λίγο μεγαλύτερο. Ναι, έτσι. Λοιπόν, μας έχουν σερβίρει, ξεκινάμε το φαγητό και σε κάποια στιγμή θέλουμε να σηκωθούμε, αλλά δεν έχουμε τελειώσει το φαγητό μας. Ναι. Πώς μπορούμε να κάνουμε την κίνηση αυτή για να φανεί ευγενική? Λοιπόν, καταρχάς ας ξεκινήσουμε. Ας υποθέσουμε τώρα ότι αυτό είναι ένα ρολόι. Για να καταλάβει ο σερβιτόρος ότι δεν έχουμε τελειώσει το φαγητό μας, βάζουμε η λαβή του πυρουνιού πρέπει να βλέπει στην ώρα 8 και η λαβή του μαχαιριού να βλέπει στην ώρα 4. Έτσι καταλαβαίνει ο σερβιτόρος ότι δεν έχουμε τελειώσει, σηκωνόμαστε, αφήνουμε την πετσέτα πάνω στην καρέκλα μας και όταν ξαναγυρνάμε την βάζουμε πάλι στα γόνατά μας. Να πούμε και... Να μην πούμε τίποτα για το τέλος, να το πούμε αργότερα. Να πούμε τι γίνεται σε περίπτωση που θέλουμε να σηκωθούμε να πάμε σε τουαλέτα. Ναι, σε αυτή την περίπτωση ένα ευγενικό «με συγχωρείτε» αρκεί. Δεν χρειάζεται να πούμε τίποτα παραπάνω απολύτως. Ωραία. Να μιλήσουμε λίγο τώρα για το κρασί. Αν πάει να μας σερβίρει ο σερβιτόρος περισσότερο κρασί και εμείς δεν θέλουμε να πιούμε άλλο, πώς μπορούμε να το πούμε με ωραίο τρόπο? Ναι, είναι πολύ λάθος να σπεύσουμε να κλείσουμε το ποτήρι. Αυτή την κίνηση την βλέπω να την κάνουν πάρα πολύ συχνά. Απλά λέμε όχι άλλο, ευχαριστώ. Αυτό. Είναι πάρα πολύ απλό. Ωραία. Θα ήθελες να μας πεις κάτι ακόμα γενικότερα για καλούς τρόπους συμπεριφοράς στο τραπέζι πριν φτάσουμε στο τέλος? Θα ήθελα να πω ότι το ποτηράκι για το κρασί το πιάνουμε πάντα έτσι. Για ποιο λόγο, να μην θερμαίνεται η θερμοκρασία του κρασιού και με την κίνησή μας βγαίνουν όλα τα αρώματα του κρασιού. Έτσι, οπότε αυτό είναι το σωστό. Αυτά. Μετά θέλω να πω ότι αν θέλουμε να συνεχίσουμε το φαγητό μας, το σωστό είναι το πυρουνάκι μας και το μαχαιράκι μας να βρίσκονται σε αυτήν ακριβώς τη θέση. Δηλαδή η λαβή του να κοιτάει την ώρα 6. Αυτό σημαίνει δηλαδή ότι ο σερβιτόρος θα πρέπει να μας βάλει λίγο ακόμα, να μας βρει περισσότερο έτσι, να συνεχίσουμε το φαγητό μας. Και τι γίνεται όταν θέλουμε να δείξουμε ότι έχουμε τελειώσει το γεύμα μας και μπορεί ο σερβιτόρος να μαζέψει να πάρει τα πιάτα? Ναι, σε αυτή την περίπτωση τα βάζουμε λίγο προς τη δεξιά πλευρά, να κοιτάνε την ώρα 5, οι λαβές του πυρουνιού και του μαχαιριού και έτσι έχει καταλάβει, είναι ένα διακριτικό σήμα προς το σερβιτόρο για να καταλάβει ότι έχουμε τελειώσει και να έρθει να μαζέψουμε. Έτσι λοιπόν θα κλείσουμε και εμείς το θέμα μας για να καταλάβουν ότι οι τηλεθεατές ότι έχει φτάσει στο τέλος το θέμα. Ορίστε. Που σημαίνει ότι τελειώσει. Ωραία.